Γεια σας Insomnia. Πριν μερικές εβδομάδες είχαμε δοκιμάσει το Redmi Note 2 της κινέζικης Xiaomi. Για όσους δεν γνωρίζουν, η Xiaomi είναι ένας από τους δημοφιλέστερους κατασκευαστές κινητών τηλεφώνων στην Κίνα. Επίσημα οι συσκευές της δεν κυκλοφορούν στην Ευρώπη ή την Αμερική, ανεπίσημα όμως έρχονται στα χέρια μας μέσω διαφόρων ηλεκτρονικών καταστημάτων. Το Redmi Note 2 ήταν μια πάρα πολύ καλή κατασκευή, ένα smartphone με πολλά θετικά στοιχεία και κάποια άλλα αρνητικά τα οποία τα είχαμε επισημάνει, και είχαμε επισημάνει, αν θυμάστε κιόλας, ότι ήταν τουλάχιστον περίεργη η απόφαση της Xiaomi να κυκλοφορήσει τον αντικαταστάτη του Redmi Note 2 τρεις μόλις μήνες μετά την παρουσίαση της συσκευής. Έτσι πλέον φτάνουμε στις μέρες μας και έχουμε στα χέρια μας το Redmi Note 3, το οποίο βέβαια είναι μια πολύ πιο ενδιαφέρουσα συσκευή και θα έλεγα ότι η τιμή της τη φαίνει πολύ κοντά στην κορυφή των συσκευών, με τον δείκτη τιμής απόδοσης να είναι από τους καλύτερους που έχουμε συναντήσει στα περισσότερα smartphones αυτή τη στιγμή στην αγορά. Στο θέμα των τεχνικών χαρακτηριστικών δεν υπάρχουν μεγάλες διαφορές. Η μεγάλη διαφορά βρίσκεται στην ποιότητα κατασκευής. Βλέπετε εδώ ότι στο Redmi Note 3 έχει γίνει χρήση αλουμινίου στο πίσω μέρος, έναντι πολυκαρβονικού πλαστικού στο Redmi Note 2. Εδώ οι διαστάσεις των δύο συσκευών είναι πάνω κάτω ίδιες. Θα έλεγα ότι είναι λίγο πιο βαρύ το Redmi Note 3 στα 164 γραμμάρια, ενώ το πάχος είναι στα 8,65 χιλιοστά. Στο κάτω εδώ μέρος και στο πάνω υπάρχει χρήση πλαστικού για να μην υπάρχει πρόβλημα με τα διάφορα σήματα κινητής τηλεφωνίας, Wi-Fi και Bluetooth. Εδώ υπάρχει το λογότυπο της Xiaomi, ενώ θα πω ότι για την προσωπική μου εμπειρία ότι ήταν εύκολο να γλιστρήσει η συσκευή από το χέρι μου. Εδώ το αλουμίνιο δεν βοηθάει πολύ και θέλει λίγο προσοχή όταν το κρατάτε με το ένα χέρι. Στην εμπρόστια όψη εδώ υπάρχει βέβαια η οθόνη των 5,5 ιντσών με ανάλυση Full HD. Μιλάμε για την ίδια οθόνη, αν δεν κάνω λάθος, με το Redmi Note 2. Μας είχε αρέσει αρκετά για μια συσκευή η οποία έχει τιμή κάτω από 200 ευρώ. Η οθόνη, τα χρώματα της οθόνης είναι πάρα πολύ καλά. Βέβαια δεν συγκρίνονται με τις ναυαρχίδες άλλων εταιριών, ακόμα και τις ίδιες της Xiaomi και τα καλύτερα της τα μοντέλα. Πάντως μας δίνεται η ευκαιρία να αλλάξουμε τη φωνητικότητα βέβαια, αλλά και τη θερμοκρασία των χρωμάτων. Εδώ βλέπετε υπάρχουν τρεις επιλογές: το κρύο, το κανονικό και το θερμό, και κάτι που δεν συνηθίζεται να βλέπουμε ακόμα και σε πολύ πιο ακριβά smartphones. Πάντως είμαστε σίγουροι ότι θα σας ικανοποιήσουν πλήρως τα χρώματα, όχι τόσο βέβαια το μαύρο. Ενώ να πούμε ότι στο πίσω μέρος υπάρχει μία ακόμα πολύ σημαντική προσθήκη σε σχέση με το Redmi Note 2. Είναι ο αναγνώστης δακτυλικών αποτυπωμάτων, ο οποίος δεν υπήρχε βέβαια στο Redmi Note 2, και μάλιστα δουλεύει πάρα πολύ καλά. Θα δείτε εδώ με κλειδωμένη την οθόνη, αρκεί να ακουμπήσουμε τον αισθητήρα και αμέσως γίνεται το ξεκλείδωμα της συσκευής. Κοιτάξτε εδώ, το κάνω πάλι και ξεκλείδωσε. Άλλη μία, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Είναι από τους καλύτερους αισθητήρες δακτυλικών αποτυπωμάτων και ξεκλειδώνει άμεσα τη συσκευή, δίνοντας ένα πολύ καλό τρόπο κλειδώματος έναντι άλλων τρόπων, όπως βέβαια το κλασικό που έχουμε στο Android με το διάγραμμα ή το Windows Hello που βλέπουμε στα τελευταία μία μοντέλα της Microsoft. Μία ακόμη αλλαγή είναι στην κάμερα, η οποία πλέον έχει διπλό LED flash έναντι μονού στο Redmi Note 2, ενώ η κάμερα εδώ είναι στα 13 MP, δεν προεξέχει και μας έχει χαρίσει πολύ καλές φωτογραφίες. Το βίντεο είναι στην Full HD ανάλυση, όχι στην 4K ανάλυση. Πάντως δεν μας εντυπωσίασε τόσο. Η έλλειψη οπτικού σταθεροποιητή, έστω ψηφιακού θα έλεγα, είναι εμφανέστατη, ζαλίζει αρκετά. Θα το κρίνετε κι εσείς βέβαια κοιτώντας το αντίστοιχο δείγμα που έχει ανέβει στην πλήρη παρουσίαση του Redmi Note 3. Εδώ υπάρχει θύρα micro USB 2, ενώ να πούμε ότι στο εσωτερικό υπάρχουν παρόμοια χαρακτηριστικά τεχνικά με το Redmi Note 2. Βασικά το chipset της MediaTek, το Helio X10 με οκταπύρινο επεξεργαστή, ενώ δοκιμάζουμε εδώ το μοντέλο με τα 32 GB αποθηκευτικού χώρου, το οποίο έρχεται με 3 GB μνήμη, ενώ υπάρχει και το μοντέλο των 16 GB με 2 GB μνήμη, το οποίο είναι και ελάχιστα πιο φθηνό. Όπως είπαμε, το Redmi Note 3 έρχεται πολύ κοντά στην κορυφή, θα έλεγα, συσκευές με τον δείκτη τιμής απόδοσης να είναι πάρα πολύ καλός, αφού
Το μοντέλο των 32 GB αποθηκευτικού χώρου με 3 GB μνήμη κοστίζει λίγο κάτω από 200 ευρώ, το έχουμε εντοπίσει στα 190 ευρώ, ενώ το μοντέλο με τα 16 GB είναι ελάχιστα πιο φθηνό, το έχουμε εντοπίσει γύρω στα 160 με 170 ευρώ και ξαναλέμε, μιλάμε για μια συσκευή με οθόνη 5,5 ιντσών, οκταπύρινη, 3 GB μνήμη, dual SIM να πούμε, μπορούμε να εγκαταστήσουμε 2 SIM κάρτες, μπορούμε μάλιστα, δεν μπορούμε βασικά να επεκτείνουμε τον αποθηκευτικό χώρο. Υπάρχει εδώ στην κορυφή και υπέρυθρη θύρα προκειμένου να χρησιμοποιήσουμε το Redmi Note 3 ως τηλεχειριστήριο για την τηλεόρασή μας ή κάποιες άλλες συσκευές. Πολύ καλές αυτές όλες οι δυνατότητες. Υπάρχει ραδιοφωνικός δέκτης που θα ικανοποιήσει σίγουρα αρκετούς, ενώ μιλάμε και για μια συσκευή η οποία διαθέτει μια από τις τελευταίες εκδόσεις της πλατφόρμας του Android, την έκδοση 5.02 Lollipop, στην επιφάνεια της οποίας υπάρχει το γραφικό περιβάλλον της Xiaomi, το MIUI, η 7η έκδοση, η οποία είναι πάρα πολύ όμορφη. Έχουμε πει και στην παρουσίαση του Redmi Note 2 ότι μας άρεσαν αρκετά τα γραφικά, τα κείμενα, είναι πολύ εύκολα να διαβάσουμε και να εντοπίσουμε κάποια ρύθμιση μέσα σε όλο αυτό το χαμό των ρυθμίσεων που έχει η πλατφόρμα του Android, ενώ και οι εφαρμογές εδώ της Xiaomi δεν είναι πολλές, δεν είναι βασικά, δεν υπάρχει το bloatware που είχαμε συναντήσει στο Redmi Note 2, βέβαια ήταν από άλλο ηλεκτρονικό κατάστημα, και δεν θα συναντήσετε κάποιο πρόβλημα με διάφορα εκνευριστικά μηνύματα όπως είχαμε δει στο Redmi Note 2. Από θέματα επιδόσεων πάντως μιλάμε για πάρα πολύ καλές επιδόσεις. Έχουμε βέβαια τρέξει πολλές εφαρμογές, κανένα πρόβλημα, αλλά και πιο απαιτητικά παιχνίδια όπως το Asphalt εδώ το 8. Θα δείτε ότι δεν αντιμετωπίζουν κάποιο πρόβλημα. Για να δούμε. Η απόδοση του ήχου είναι πολύ καλή. Εδώ. Θα έλεγα ότι στο θέμα της ομαλότητας δεν είναι τόσο ομαλό το συγκεκριμένο παιχνίδι όσο έχουμε δει σε πιο ακριβά smartphone, πάντως πάει αρκετά γρήγορα και είναι αρκετά playable. Να δούμε άλλο βέβαια χαρακτηριστικό. Βέβαια το browsing κάνει ένα πρόβλημα, δεν έχουμε συναντήσει κανένα θέμα, όλα πετάνε σε ό,τι έχει σχέση με εφαρμογές. Netflix βέβαια, έχουμε τρέξει το Geekbench, θα δείτε τις επιδόσεις μέσα από διάφορα μετροπρογράμματα, ενώ πρέπει οπωσδήποτε να αναφέρουμε την αυτονομία της συσκευής, η οποία μας έχει καταπλήξει. Έχουμε τρέξει βέβαια και το Geekbench, το αντίστοιχο τεστ, για να το επιβεβαιώσουμε, όπου είδαμε εδώ ότι ξεπεράσαμε τις 10 ώρες με βάση την δοκιμή που κάνει το Geekbench 3. Σε πραγματικές συνθήκες με αρκετή χρήση μπορέσαμε άνετα να έχουμε χρήση του κινητού για 2 μέρες, κάτι που προσωπικά έχω πολύ καιρό να το ζήσω από ένα smartphone. Μιλάμε για μια μπαταρία με χωρητικότητα 4.000 mAh, η οποία μάλιστα μπορεί να φορτίσει και γρήγορα σε διάστημα 1,5 ώρας περίπου με τον γρήγορο φορτιστή που υπάρχει στο κουτί. Τέλος, να πούμε ότι η εμπρόστια κάμερα είναι στα 5 MP, αρκετά καλή για selfies και βιντεοκλήσεις, ενώ η κύρια κάμερα στο πίσω μέρος των 13 MP μας άφησε πολύ καλές εντυπώσεις στο θέμα της ποιότητας της φωτογραφίας, της λεπτομέρειας, σε συνθήκες με πολύ καλό φωτισμό θα δείτε βέβαια και τα δείγματα, αλλά ακόμα και σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού η χρήση του flash έκανε πολύ καλά τη δουλειά της και μας χάρισε και αυτή πολύ καλά αποτελέσματα, αλλά ξαναλέμε, το βίντεο δεν μας ικανοποίησε τόσο με την έλλειψη του σταθεροποιητή να είναι εμφανής. Δεν υπάρχει βέβαια υποστήριξη 4K εγγραφής βίντεο, η μέγιστη ανάλυση είναι στην Full HD. Αυτό είναι το Xiaomi Redmi Note 3, μια πάρα πολύ όμορφη συσκευή, μια πολύ συμφέρουσα συσκευή με πολύ καλές επιδόσεις, πολύ καλά τεχνικά χαρακτηριστικά, τα οποία μπορούν να συγκριθούν άνετα με ναυαρχίδες. Βέβαια αυτό που δεν συγκρίνεται είναι η τιμή της, αφού είναι, θα έλεγα, στο 1/3, ακόμα και στο 1/4 του κόστους που βρίσκουμε παρόμοια τεχνικά χαρακτηριστικά σε άλλες συσκευές, σε ναυαρχίδες άλλων εταιριών. Είναι μια πολύ συμφέρουσα συσκευή και σίγουρα χρειάζεται την προσοχή σας.